τις άλλες πάλες. Τρώει φλούδα, Αλλά έτσι μπροστά και έκανα 2 βερίκοκα για φόντο. Έτσι. Έτσι. Βάλω και ένα τέτοιο να φαίνεται μεγάλο. Όλο εκεί είναι βρε. Όλο. Πιο μεγάλο από το κεφάλι σου είναι βρε. Εκεί. Από εκεί. Να το. Βλέπεις. Να το. Στάσε καλά. Ποιος είναι? Εσύ? Το λαιμό. Να και την μπύρα έτσι. Πίνει και μπύρα το παιδί. Είναι καλά το παιδί. Όχι παιδί μου την πήρα, όχι την πήρα. Το φρούτο εσύ. Όχι την πήρα. Το φρουτάκι. Όχι. Με το χέρι προσπαθεί να πιάσει το άλλο βερίκοκο και με το άλλο είναι πάνω στο βερίκοκο.